Hello! Σήμερα στο πρώτο μου βίντεο παίζουμε Minecraft. Ένα παιχνίδι δημιουργικό με απέσια γραφικά, όλα κουτάκια, στο version 1.8.7, το πιο καινούριο. Και θα φτιάξουμε ένα καινούριο κόσμο που θα τον λένε YouTube. Ναι, το έγραψα λάθος. Που θα τον λένε YouTube World. Και θα παίξουμε επιβίωση. Και ξεκινάμε. Παιδιά, πότε έχω να σας πω, θα σας παρακαλούσα να μου κάνετε ένα subscribe. Να μου κάνετε subscribe κάνοντας ένα κλικ πάνω subscribe. Και θα ήθελα να κάνετε subscribe και στον Troll Gamer. Ένας καλός μου φίλος. Ωραία, τέλος πάντων. Θα αρχίσουμε την επιβίωσή μας. Να αργεί. Άλλο, παιδιά. Δυστυχώς, το πρόγραμμα που έχω... Πού είμαι? Πού είμαι? Στη θάλασσα. Τι έγινε? Πού είμαι ρε παιδιά? Βοηθήστε λίγο. Πού είμαι? Τέλος πάντων, πού είχα μείνει? Ναι, δυστυχώς το πρόγραμμά μου που έχω για βίντεο δεν λειτουργεί σε πλήρης οθόνη. Δηλαδή έκανα ένα βίντεο δοκιμαστικό σε πλήρη οθόνη και δεν δείχνει εικόνα. Γι' αυτό θα παίζουμε σε μη πλήρης οθόνη. Ωραία. Τέλεια. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να κόψουμε ξύλο. Αλλά πού να κόψουμε σε αυτή τη ζούγκλα? Ευτυχώς ακριβώς δίπλα είναι το δάσος. Αου! Χάσα μια μισή καρδούλα. Τέλος πάντων. Θα κόψουμε με αυτό το ξύλο τώρα. Το περίεργο. Το απέσιο. Άντε. Ωραία. Συνεχίζουμε. Κόβουμε ξύλο με πάθος. Βαρετό. Δυστυχώς, παιδιά, πρέπει να κάνετε αυτό το πράγμα. Να μαζέψετε 2,5-3,5 στάκ ξύλο επεξεργασμένου τέτοιου. Δηλαδή στάκ 64. Δηλαδή 3,5 64. 3,64 και ακόμα 32. Καταλάβατε? Γι' αυτό επειδή θα σας πιάσει νύχτα σίγουρα, να φτιάξετε τσεκούρια. Αφού κόψετε ένα δέντρο ή δύο. Εγώ θα κόψω 2. Με το χέρι μου. Λολ. Ωραία. Δυστυχώς κόβουμε από το δέντρο που δεν μ' αρέσει. Ωραία. Τώρα θα φτιάξουμε ένα τραπέζι κατασκευής. Αυτό. Crafting table. Και φτιάχνετε έτσι. Γεμίζετε όλα τα κουτάκια από ξύλο επεξεργασμένο. Σπάρουμε ένα. Ωραία. Τώρα θα φτιάξουμε τσεκούρια. Για να κόβουμε γρήγορα ξύλο. Έτσι φτιάχνουμε τα sticks. Ξυλάκια. Όπου είναι απαραίτητα για να φτιάξετε τσεκούρια, σπαθιά, αξίνες ή τσάπες. Πολύ απαραίτητα. Συνεχίζουμε. Το τσεκούρι φτιάχνετε έτσι. Το ξύλινο. Αν θέλετε να φτιάξετε πέτρινο ή σιδερένιο ή διαμαντένιο ή χρυσό, στη θέση του ξύλου βάζετε το άλλο υλικό. Ή σίδερο ή ντάι ή διαμάντι, καταλάβετε. Ωραία. Τώρα θα συνεχίσουμε. Όπα, εγώ ήθελα και δεύτερο. Αλλά δεν το έκανα γιατί ξεχάστηκα. Τώρα, εντάξει. Τώρα πρέπει να φτιάχνουμε φτιάξα 2 τσεκούρια για να κόψουμε ξύλο πολύ. Γιατί θα μας σπάσει σίγουρα το ένα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αναγκαστικά τώρα θα πάρω από το ξύλο ζούγκλας. Αν ακούσετε τίποτα περίεργο, πείτε μου. Βαρετό. Και 2 εκεί ήτανε. Τέλος πάντων, να συνεχίσουμε. Κόβουμε πανάθυμα τα 3,5 στάκ ξύλο.
Καλό θα ήταν να κόβετε από το ένα ξύλο για να ξέρετε πόση ποσότητα. Από ένα είδος ξύλου για να ξέρετε πόση ποσότητα έχετε. Αυτό είναι ξύλο σημίδας. Όποιος ξέρει τι είναι η σημίδα να μου γράψει. Τι δέντρο είναι η σημίδα. Να μου γράψει κάποιος στα comments. Οπωσδήποτε. Ωραία. Πάλι έχουμε λίγο ξύλο. Λάβα. Δεν σε θέλω. Αν πέσουμε πάνω στη λάβα, ξέρετε τι γίνεται. Θα πεθάνουμε. Καλά ρε παιδιά, κανένα ζωάκι δεν είδατε. Είναι απαραίτητα. Βλέπετε έχουμε χάσει 1,5 κοτοπουλάκι δίπλα από τις καρδούλες. Που αν κατεβούνε τελείως, χάνουμε τις μισές καρδούλες μας. Και αν πάνε στα 3 και κάτω, δεν μπορούμε να τρέξουμε. Χουνέλια. Κάτσε να σκοτώσουμε το μωρό. Μη πηδάς, περίμενε. Περίμενε. Α, πέθανε. Τώρα το μεγάλο. Α, πέθανε. Τι μου έδωσε? Rabbit hide. Δέρμα κουνελιού και νοπό κουνέλι. Τέλος πάντων, ας το φάω γιατί βλέπετε πεινάω. Έδωσε 1,5. Τέλος πάντων, πάλι δεν γεμίσαμε. Πω μου λάγκαρε και δεν... Μη λαγκάρεις, σε παρακαλώ. Σε ευχαριστώ που δεν λάγκαρες. Μη μου λαγκάρεις, εγκαιτεύω. Χάνω χρόνο. Πολύτιμο χρόνο. Η πρώτη μέρα είναι πολύ σημαντική. Είναι μάλλον η πιο δύσκολη στο Minecraft. Γιατί δεν έχεις τίποτα και πρέπει να επιβιώσεις. Πολύ δύσκολο. Μπορεί να σας δυσκολέψει ο χειρισμός του στην αρχή. Αλλά θα τον συνηθίσετε. Εγώ δυσκολεύτηκα λίγο αρκετούτσικα. Πήραμε ένα σπόρο. Σπόρι για την ακρίβεια. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Να κόβουμε συνέχεια ξύλο. Βαριέμαι. Και όλοι θα βαριούνται να το κάνουν. Δυστυχώς πρέπει όμως να το κάνουμε. Ωραία. Πάλι δεν μας φτάνει το ξύλο. Κι άλλο. Πάρα πολύ. Πλάκα μου κάνετε, έσπασε. Καλά είπα πως θα μου σπάσει το ένα σίγουρα. Τέλος πάντων τώρα ευτυχώς δεν λαγκάρει. Και συνεχίζουμε. Α, κι άλλο κουνέλι. Μωρό. Άστο. Το λυπάμαι, δεν θέλω να πεθάνει. Της έλεγες θα μου δώσει και κάτι αφού είναι μωρό. Αν ήταν ενήλικο εντάξει να το σκότωνα. Αλλά μωρό, σκότωσα πριν ένα και δεν μου δώσε τίποτα. Δεν ξέρω αν το προσέξετε. Τώρα, αν το προσέξετε. Τώρα νομίζω μου φτάνει. Αλλά άντε να βρεις τώρα ένα καλό σημείο να το χτίσεις. Ωραία. Αν μου βρείτε κανένα που δεν μπορείτε καν να μου το πείτε. Αν μου βρείτε όμως, γράψτε. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Είδατε ζώο. Κάνω γουρούνι, καμιά γελάδα, κάτι. Της προκοπής. Δεν νομίζω. Α, γουρούνι. Καλά είπα πως νόμιζα πως είδα κάτι. Ένα γουρούνι και 2 γελάδες. 4 γουρούνια, 5. Πεθάνει η αγελάδα. Ώρα για φαΐ. Eat time. Eating time. Ωραία. Συνεχίζουμε. Ψόφα, ψόφα, ψόφα. Και αναγκάζουμε να τα σκοτώνουμε το τσεκούρι. Γελίο. Τέλος πάντων και οι γελάδες δίνουν δέρμα. Όχι μόνο τα κουνέλια. Και μπορείτε να το κάνετε πανοπλίες. Τα έχω κατασκοτώσει τα ζωάκια. Τα έχω κάνει λιώμα. Δεν πειράζει όμως. Χωρίς αυτά πώς θα επιβιώσουμε. Ωραία. Κι άλλο γουρούνι.
Γιατί δεν γουρουνίζεις? Θα μου απαντήσεις? Γεια. Γεια. Να. Πού πήγε το τσεκούρι? Τι έγινε? Χάθηκε το τσεκούρι. Έσπασε. Τέλος πάντων, ας συνεχίσουμε την επιβίωσή μας χωρίς τσεκούρι. Αου, πότε τα πήρα αυτά? Δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Να πάμε να χτίσουμε το τρελό σπίτι. Πάμε! Αέρα! Αου. Ωραία ρε παιδιά. Πού να το χτίσω? Συγγνώμη παιδιά, κολλάει λίγο ο υπολογιστής και κόβονται οι λέξεις. Τέλος πάντων. Πάμε! Όχι. Πάμε. Άντε. Πω πανικός από γουρούνια. Μόνο εδώ θα το κάνω. Τι είναι αυτός ο ήχος? Τέλος πάντων, ας φάμε. Χρονομετράτε. Λοιπόν, πάμε από την αρχή να κόψω το ξύλο και να αρχίσετε να χρονομετράτε. Σε πόσο χρόνο θα φτιάξει το σπίτι? Τώρα που νυχτώνει κιόλας. 3, 2, 1, πάμε. Να χρονομετράτε. Μη σας ξεφύγει δευτερόλεπτο. Μισό. Συνεχίζουμε. Ωραία. Βλέπω πως θα πάω χάλια. Πρέπει να κόψω και εκείνο το δέντρο. Δεν πειράζει όμως. Θα το κάνω άλλη φορά. Ναι, αλλά αν δεν το κόψω πώς θα συνεχίσω? Ωραία. Πάμε. Μάλλον θα έκανα χάλια. Χάλια θα τα πήγα. Πώς να είναι το κάνω. Βλέπετε τι ξύλα βάζω. Φύγε. Φύγε. Με εμποδίζετε. Πάμε. Πάμε. Ναι. Νύχτωσε και αυτό είναι απέσιο. Ούτε πόρτα θα προλάβουμε να φτιάξουμε, ούτε τσέστ, ούτε τίποτα. Ωραία. Τώρα το ταβάνι. Και όταν μιλάω να τα καταγράφετε. Οκ. Δεν έχω το τσεκούρι να το σκάψω γρήγορα και χάνω πολύτιμο χρόνο στη χρονομέτρηση. Πάμε! Άντε! Άντε Αρίστο, μην αργείς. Πάλι αργός είμαι. Μόνο που θα είναι θεοσκότεινα. Ωραίο σκοτάδι. Σκάψουμε λίγο, να μπει λίγο φως της νύχτας. Ωραία. Τώρα θα φτιάξουμε μια πόρτα. Και η πόρτα φτιάχνεται έτσι. Μόνο που αυτό είναι τέτοιο είδος πόρτας. Μόνο το ξύλο και αν βάλετε η πόρτα θα φτιαχτεί. Αρκεί να τα βάλετε έτσι. Αλλά θα είναι διαφορετική πόρτα. Και θα πάρετε 3. Ωραία. Άρα για 3 εισόδους παύλα εξόδους. Ναι. Ναι. Ωραία. Τώρα θα φτιάξω και chest. Τι? Είσαι μαλλίση. Ναι, ωραία. Θα σου μιλώ για κάτω. Μη μιλάς. Ωραία, παιδιά, επιστρέψαμε φτιάχνοντας 4 chest. Και κάνετε και double chest αν τα βάλετε έτσι. Ωραία. Τέλεια, πολύ μικρό σπίτι. Θα σας πω, παιδιά, αυτό είναι το πρώτο βίντεο. Και θα τα πούμε στο επόμενο. Αντίο!